Το 1821 ήταν το έτος που έμελε να ξεκινήσει την παρενόρθωση του ελληνικού έθνους. Οι υπόδουλοι επί αιώνες Έλληνες ζούσαν καταπιεσμένοι, χωρίς δική τους κρατική υπόσταση. Αν και το μεγαλείο της Επανάστασης ανήκει σε πολλούς επώνυμους και ανώνυμους, σήμερα θα παρουσιάσουμε τις 5 μορφές που θεωρούμε ότι επηρέασαν περισσότερο τον αγώνα και τελικά την ίδια τη δημιουργία του ανεξάρτητου ελληνικού κράτους. Νούμερο 5. Κωνσταντίνος Κανάρης. Γεννημένος στα Ψαρά το 1793, μένει από μικρός ορφανός και έτσι για να τα βγάλει πέρα ξεκινάει να δουλεύει σαν ναυτάκι σε πλοία συγγενών. Στα 20 του γίνεται καπετάνιος σε ένα μικρό εμπορικό. Αν και δεν είναι μέλος της φιλικής εταιρείας, όταν ξεκινάει το πάρτι στη Μολδοβλαχία, ο Κωστάκης γουστάρει τόσο που κατατάσσεται στο επαναστατικό στόλο των Ψαρών, σαν απλός ναύτης. Διακρίνεται για τις τολμηρές επιχειρήσεις του στα μικρασιατικά παράλια, όπου βαράει τους Τούρκους πριν προλάβουν να μαζευτούν να μας την πέσουν. Ταυτόχρονα του αρέσουν πολύ οι εκρήξεις και έτσι εντάσσεται και εξειδικεύεται στα μπουρλοτιέρικα. Όταν μάλιστα ο συντοπίτης του, Παπα-Νικολής, στην ναυμαχία της Ερέσου, ανατινάζει ένα πραγματικό πολεμικό τουρκικό πλοίο, ο Κανάρης σκέφτεται «Θα το κάνω ακόμα καλύτερα». Μια εκρηκτική καριέρα θα λέγαμε ξεκινάει. Το 1822, μετά τη σφαγή της Χίου και ενώ ο τουρκικός στόλος αράζει και οι ναύτες γιορτάζουν τον Μπαϊράμι, ο Κανάρης θα είναι αυτός που θα πάρει εκδίκηση. Καθώς οδηγεί το πυρπολικό του, το κολλάει στην τουρκική ναυαρχίδα που έχει πλήρωμα 2.000 άνδρες και μπουμ! Πλοίο και άνδρες τυλίγονται στις φλόγες, ενώ ένα φλεγόμενο κατάρτι πλακώνει τον αρχηγό του τουρκικού στόλου Καρά Αλή. Η ανατείναξη εκτοξεύει την καριέρα του Κανάρη και τον κάνει στρατιωτικό superstar. Δημιουργεί μια θετική εντύπωση σε όλη την Ευρώπη. Οι Τουρκαλάδες τα μαζεύουν και φεύγουν από το Αιγαίο. Όταν θα ξαναπροσπαθήσουν να κατέβουν, ο Κωστάκης ξανά θα περάσει όλο του στο στόλο, αλλά δεν θα μπορέσει να βρει την καινούργια του ναυαρχίδα και έτσι τι να κάνει ο άνθρωπος, ανατινάζει την αντιναυαρχίδα, σκοράροντας μόνο 800 kills. Και πίσω πάλι Τουρκαλάδες ασθενά. Τα επόμενα χρόνια θα συνεχίσει επιδρομές στα παράλια της Μικράς Ασίας. Οι Τούρκοι θα καταστρέψουν τα Ψαρά και ο ίδιος θα απαντήσει με πυρπολίσεις πλοίων. Το 1825, και ενώ ο Ιμπραήμ βρίσκεται στην Ελλάδα, ο πατέρας του συγκεντρώνει ενισχύσεις 60 πλοίων. Οι Έλληνες αναλάβουν μια από τις τολμηρότερες επιχειρήσεις και θα προσπαθήσουν να κάψουν τον αντίπαλο στόλο στην Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου, μάγκες. Όταν τα μπουρλοτιέρικα θα φτάσουν έξω από το Αιγυπτιακό λιμάνι και σκέφτονται πώς θα πλεύσουν σε άγνωστα νερά και υφάλους, ο Κανάρης, θεωρώντας τον άνεμο ευνοϊκό, για να κάψει τον αντίπαλο στόλο, υψώνει ρωσική σημαία και μπαίνει μόνος του. Είσαι τρελός, ρε! Τον παίρνει όμως χαμπάρι ένα γαλλικό πλοίο και ο ίδιος βάζει φωτιά στο πυρπολικό. Και έτσι καταφέρνει με τη βάρκα διαφυγής εν μέσω κανινοβολισμών να φτάσει στο ελληνικό στόλο Σόος. Σύμφωνα με την αναφορά του Γάλλου καπετάνιου, αν είχε υποστηριχθεί με 2 ακόμα πυρπολικά, θα είχε κάψει όλο τον αντίπαλο στόλο. Τα επόμενα χρόνια συνεχίζει να επιχειρεί κατά των Τούρκων και το 1827 γίνεται αντιπρόσωπος των Ψαρών στην Εθνοσυνέλευση. Πολεμάει μέχρι το τέλος του πολέμου. Η καριέρα του όμως δεν τελειώνει στον πόλεμο. Αντίθετα, διατελεί φρούραρχος και ναύαρχος επί Καποδίστρια, υπουργός ναυτικών επί Όθωνα και πρωθυπουργός της Ελλάδας 4 φορές. Θα πεθάνει εν ενεργεία πρωθυπουργός οικουμενικής κυβερνήσεως, ενώ αντιμετωπίζει την κρίση του Ρωσοτουρκικού πολέμου το 1877. Ο τολμηρός μπουρλοτιέρης που έβαζε φωτιές στους εχθρούς της πατρίδας είχε γίνει ο άνδρας που με το σεβασμό και την υφαλιότητά του σβήνει τις φωτιές που απειλούν να κάψουν το νεοσύστατο κράτος. Στο νούμερο 4. Ο Μάρκος Μπότσαρης. Μέλος ισχυρής σουλιώτικης φάρας των Μποτσαρέων, μεγάλωσε σε μια κοινωνία πολεμιστών. Οι πρώτες του παιδικές μνήμες ήταν αυτή από τη δεύτερη και τρίτη πολιορκία του Σουλιού από τον Αλή Πασά, την πτώση του και το μακρύ δρόμο της εξορίας. Επειδή ο Σουλιώτης αυτό που ξέρει να κάνει καλά είναι να πολεμάει, θα καταταχθεί από 18 χρονών στο γαλλικό στρατό, όπου διακρίνεται και φτάνει στο βαθμό του μαγιόρου, σαν ταγματάρχης κάτι δηλαδή. Το 1818 θα γυρίσει στην Ήπειρο, όπου ο πατέρας του θα σκοτωθεί από τον αρματολό Γόγο Μπακόλα. Ο Μάρκος θα ενταχθεί στην υπηρεσία του Αλή και στην αυλή θα γνωριστεί με άλλους οπλαρχηγούς, όπως ο Ανδρούτσος, ο Καραϊσκάκης και έτσι μοιείται στην φιλική εταιρεία. Το 1820 ξεσπάει πόλεμος μεταξύ Σουλτάνου και Αλή Πασά και οι Σουλιώτες προσφέρουν τις στρατιωτικές τους υπηρεσίες στα σουλτανικά στρατεύματα με αντάλλαγμα την επιστροφή των εδαφών από τα οποία τους είχε διώξει ο Αλή. Καθώς όμως οι Τούρκοι Πασάδες δεν εκπληρώνουν την υπόσχεσή τους, ο Μάρκος έρχεται σε μυστική συνεννόηση με τον Αλή και αποχωρεί από το Σουλτανικό στρατό. Επιτίθεται στους Τούρκους και ξεκινάει καταλήψεις λόφων, φουρίων και αποκρούει τις επιθέσεις των τουρκικών και αλβανικών στρατευμάτων. Το 1821 και πριν από το επίσημο ξέσπασμα της Επανάστασης,
ο Μάρκος προσπαθεί εντατικά να δημιουργήσει μια αντιτουρκική συμμαχία μεταξύ Ελλήνων χριστιανών με αιχμή τους σκληροτράχυλους Σουλιώτες και εξίσου σκληρών Αλβανών μουσουλμάνων πολέμαρχων. Οι θρησκευτικές διαφορές τους όμως, καθώς και η μεταστροφή του μεγαλύτερου Αλβανού Πασά από το στρατόπεδο του Αλή στο Σουλτάνο, θα διαλύσει το όραμα για κοινή συνεργασία Ελλήνων και Αλβανών. Η έναρξη της Επανάστασης του 1821 θα βρει τους Έλληνες χωρίς συμμάχους. Παρ' όλα αυτά, ο Μπότσαρης παίρνει μέρος σε όλες τις μάχες στην Ήπειρο συντρίβοντας τις τουρκικές δυνάμεις. Παίρνει μέρος στην πολιορκία της Άρτας, που όμως οι Έλληνες αποτυγχάνουν. Οι Τούρκοι πολιορκούν το Σούλι και ο πρώτος ελληνικός τακτικός στρατός καταστρέφεται στη μάχη του Πέτα. Οι Σουλιώτες εγκαταλείπουν δεύτερη φορά την πατρίδα τους. Τώρα πλέον θα παλέψουν για την ελευθερία της υπόλοιπης Ελλάδας. Ο Ομέρ Βριώνης κατεβαίνει και αρχίζει να πολιορκεί το Μεσολόγγιο. Καθώς οι οχυρώσεις είναι χάλια, ο Μάρκος ξεκινάει τις συζητήσεις και καλά για συνθηκολόγηση, και όταν οι Έλληνες κάνουν τις επιδιορθώσεις, οι συζητήσεις καταραίουν. Η επαναστατική κυβέρνηση ανακηρύσσει στρατηγό. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό για την Ελλάδα. Οι άλλοι Έλληνες οπλαρχηγοί ξεκινάνε την κρίνια γιατί εννοείται ότι αδικούνται. Ξέροντας ότι αυτό μπορεί να οδηγήσει στον διχασμό, σχίζει το δίπλωμα μπροστά τους και λέει: όποιος είναι άξιος, παίρνει το δίπλωμα με το σπαθί του από τον Πασά. Ο ήρεμος και αγνός χαρακτήρας του, η ανιδιοτέλεια και ο πατριωτισμός του τον κάνουν γνωστό σε όλη την Ευρώπη και δημιουργούν ένα νέο κίνημα φιλελληνισμού. Το 1823, 15.000 άνδρες υπό τον Μουσταή Πασά κινούνται εναντίον της Δυτικής Ελλάδας. Ο έμπειρος Μάρκος σχεδιάζει μια νυχτερινή επίθεση με σκοπό την αποδιοργάνωση του εχθρού και την εκτέλεση του ίδιου του Μουστομπέη. Καθώς πολλοί από τους αντιπάλους είναι ενδεδειμένοι όμοια με τους Σουλιώτες, θα δώσει εντολή για συγκεκριμένα διακριτικά συνέντηση και συνθηματικά, ώστε στην τεχνητή σύγχυση να έχει το πλεονέκτημα. Η επίθεση πετυχαίνει και εκεί που φαίνεται ότι ο Μάρκος θα πετύχει άλλο ένα στρατιωτικό θρίαμβο, τραυματίζεται θανάσιμα. Οι άνδρες του υποχωρούν μαζεύοντας όμως τους νεκρούς και το σώμα του αρχηγού τους, καθώς και λάφυρα. Η Επανάσταση χάνει ένα στρατηγικό νου μεγάλου βελληνικούς. Αλλά ο θάνατός του θα δημιουργήσει ένα τεράστιο μύθο, καθώς άλλος ένας θα προσθεθεί στο πάνθεον των ελληνικών ηρώων. Ο Μάρκος θα δείξει στην Ευρώπη ότι το χώμα της Ελλάδας βγάζει ακόμα τους Έλληνες που αγαπάνε από τα βιβλία και τις ιστορίες του παρελθόντος. Νούμερο 3. Ανδρέας Μιαούλης. Γεννιέται και μεγαλώνει στην Ύδρα σε οικογένεια καραβοκυρέων, εφοπλιστές της εποχής δηλαδή. Επειδή θέλει να βγάλει κι άλλα χρήματα, κατά τους Ναπολεόντους πολέμους οδηγάει ο ίδιος ένα από τα καράβια του, μάλλον το πιο καλό και γρήγορο. Γυρνάει την Ευρώπη και σπάει τον ναυτικό αποκλεισμό του αγγλικού ναυτικού προς τις βάσεις των Γάλλων. Ξέρετε τώρα, εφόδια, όπλα και τέτοια. Λέγεται μάλιστα πως το 1802 τον συλλαμβάνει ο Νέλσον ο ίδιος, κάπου στην Ισπανία, και θέλει να τον κρεμάσει σαν λαθρέμπορα. Αλλά ο Μιαούλης είναι τόσο τολμηρός και γενναίος που τον θαυμάζει και τον αφήνει ελεύθερο. Είτε επειδή είναι γενναίος είτε επειδή είναι πλούσιος, ο Μιαούλης τη γλιτώνει και έτσι έχει αποκτήσει τρελή εμπειρία. Να αποφεύγει πολεμικά πλοία και να αντιμετωπίζει πειρατές. Το 1816 αποφασίζει να ράξει, να αφήσει τα καράβια στο γιο του και να ζήσει ήρεμα σαν άρχοντας, στην κυριολεξία. Το 1821 θα το βρει αντίθετο με την Επανάσταση. Σας τη φέραμε, Τι είναι ρε, ανώριμο σαν την πλέμπα. Το νησί του είναι πλούσιος, έχει ένα καθεστώς αυτονομίας, καθώς οι Τούρκοι μόνο φόρους ζητάνε και δεν επηρεάζουν τη ζωή εκεί. Ο απλός κόσμος της Ύδρας όμως θέλει επανάσταση. Ο ίδιος δεν αντιδράει, κάνει 3.625 ισπανικά τάλαρα δωρεά. Θέτει τα καράβια του στην υπηρεσία της Επανάστασης και αράζει σπίτι. Ο γιος του συμμετέχει σαν πλοίαρχος σε πολλές μάχες. Όμως το 1822 οι Ιδραίοι τον εκλέγουν ναύαρχο μετά την παραίτηση του Ιάκωβου τον Μπάτζη. Τι να κάνει ο Ανδρέας, τον έφαγε δημοκρατία. Παίρνει το στόλο και έτσι ο αρχηγός μας πάει στη Ζάκυνθο και εκεί ενώνεται με τους στόλους των Ψαρών και των Σπετσών. Ο τουρκικός στόλος έχει αράξει την Πάτρα και οι Έλληνες μέχρι αυτή τη στιγμή κάνουν μόνο αψιμαχίες με τα τουρκικά πλοία. Σκέφτεται λοιπόν να τους την πέσει σε κανονική ναυμαχία. Και τους ξεσκίζει. Οι επιτυχίες του συνεχίζονται. Αψιμαχή στοιχείο. Νικάει 80 τουρκικά πλοία με 60 δικά του έξω από το ναύπλιο και όταν το 1823 το ναύπλιο πέφτει, ο Μιαούλης έχει το κύρος και τα καράβια για να μεταφέρει τους Τούρκους κατοίκους που παραδοθήκαν στη Μικρά Ασία. Ναι ρε, εμείς δεν σφάζαμε συστηματικά αθώους και όπλους όπως θέλουν κάποιοι να μας πείσουν τώρα τελευταία. Το 1824 αψιμαχεί στο Βόρειο Αιγαίο. Στη Σκιάθο υποχωρεί έναν τουρκικού στόλου δημιουργώντας του όμως απώλειες. Δεν θα προλάβει να σώσει όμως τα ψαρά από την απόβαση των Τούρκων. Καταφέρνει όμως να σώσει τη Σάμο από τον ενωμένο τουρκο-αιγυπτιακό στόλο και όχι μόνο τους αποτρέπει από την απόβαση του, αλλά θα τους νικήσει στην ναυμαχία του Γέροντα, όπου προκαλεί απώλειες 27 πλοίων. Καλά ρε, πόσα πλοία είχαν οι Τούρκοι να πούμε τώρα.
Θα νικήσει την Κρήτη, θα εμπλακεί στον Ναβαρίνο, αλλά δεν θα αποτρέψει την απόβαση των Αιγυπτίων με αποτέλεσμα τη συντριβή των ελληνικών δυνάμεων στην Ξηρά. Μετά από μερικές μέρες όμως θα πάρει την εκδίκησή του, καθώς θα νικήσει τον Αιγυπτιακό στόλο στη Μεθόνη και θα τον αναγκάσει να υποχωρήσει πάλι. Συνεχίζει να ναυμαχεί παντού, Μεσολόγγι, Κρήτη, κεντρικό και βόρειο Αιγαίο, ώσπου το 1827 θα παρατηθεί και τη θέση θα αναλάβει με αντικειμενικά κριτήρια. Ξέρετε, τώρα μας δανείσανε χρήματα κτλ. Ο Άγγλος ναύαρχος Κόχραν. Ο Ανδρέας θα παραμείνει ταπεινός καπετάνιος της υπερσύγχρονης για την εποχή φρεγάτας Ελλάς. Το ελληνικό ανεξάρτητο κράτος έχει και επιτέλους γίνει πραγματικότητα και έχει και τον πρώτο του κυβερνήτη, το Γιάννη του Καποδίστρια, ο οποίος διώχνει το βίσμα τον Κόχραν και ξανακάνει αρχηγό τον Μιαούλη και έτσι τον βάζει να καθαρίσει τη θάλασσα από τους πειρατές. Μάλιστα, συνεχίζει τις επιχειρήσεις κατά των Τούρκων, αποβιβάζει με το στόλο στρατό στοιχείο, νικάει αποφασιστικά ναυμαχία στη Μυτιλήνη και όλα δείχνουν μια χαρά. Όχι, παιδες, δυστυχώς η διχόνοια θα κάνει την εμφάνισή της. Ο Μιαούλης θα στραφεί μαζί με πολλούς άλλους κατά του Καποδίστρια σε μια πολύ μελανή σελίδα της ναυτικής μας ιστορίας. Θα κάψει τη φρεγάτα Ελλάς και την κορβέτα Ύδρα, σύγχρονα πλοία για τα οποία είχαν δαπανηθεί υπέρογκα ποσά. Εν τέλει, ο Καποδίστριας θα προτείνει τη συγχώνευση για να λήξει η ανταρσία, αλλά θα δολοφονηθεί. Επιόθωνα, στον Μιαούλη θα προσθεθεί η θέση του στόλαρχου που θα την αρνηθεί. Κάποιοι λένε από τις τύψεις του για τις πράξεις του. Τελικά θα τιμηθεί από το κράτος και θα αποβιώσει από φυματίωση το 1835. Αν και αντίθετος με τον αγώνα της ανεξαρτησίας, ο Μιαούλης είναι ο βασικός υπεύθυνος για την επιτυχία της ελληνικής επανάστασης στη θάλασσα, καθώς οι αποφασιστικές ναυμαχίες που έδωσε εμπόδισαν τους Τούρκους να εκμεταλλευτούν το πολεμικό του στόλο και εξέθεσαν τις χερσαίες δυνάμεις τους. Όχι τυχαία, ετάφη στη σημερινή ακτή Μιαούλη, επειδή κατά τον θρύλο εκεί ήταν θαμμένος και ο ήρωας της Σαλαμίνας, ο Θεμιστοκλής. Νούμερο 2. Γεώργιος Καραϊσκάκης. Ξεκινάμε τόσο σκληρά που ο τυπάς γεννήθηκε σε μια σπηλιά. Δεν γνώρισε ποτέ τον μπαμπά του και σε ηλικία 8 χρονών μένει ορφανός και από μαμά. Ο Γιωργάκης από 10 χρονών κυνηγάει Τούρκους, όπως μας πληροφορεί ο Μακρυγιάννης. Κάποια στιγμή τη συμμορία του τη συλλαμβάνουν κάτι Αλβανοί στρατιώτες του Αλή Πασά. Ο Αλή, που θαυμάζει τον αντίθεσο χαρακτήρα, τον κρατάει ζωντανό στην αυλή του, μετά τα βασανιστήριά του φυσικά. Του Γιωργάκη όμως δεν του αρέσει και έτσι μια νύχτα παρατάει τα Γιάννενα και πάει να γίνει κλέφτης δίπλα στον καλύτερο της εποχής, τον Κατσαντώνη. Τελικά, όταν οι άνδρες του Αλή διαλύσουν τους κλέφτες του Κατσαντώνη, ο Καραϊσκάκης θα επιστρέψει στον Αλή. Τσεκάρει ο Αλή το LinkedIn του Καραϊσκάκη και τον ξαναπροσλαμβάνει. Αρτιμελή. Και μάλιστα σαν σωματοφύλακα. Εκεί θα μπλέξει με τις κακές παρέες της φιλικής εταιρείας. Το 1820, όταν οι δυνάμεις του Σουλτάνου θα πολιορκήσουν τα Γιάννενα, ο Καραϊσκάκης θα είναι από τους τελευταίους που παρατάνε τον Αλή. Βγάζει την οικογένειά του από τα Γιάννενα και παρατάει και τους πολιορκητές. Το 1821 τον βρίσκει να συμμετέχει σε συγκρούσεις στην Ήπειρο, αλλά στην πρώτη μεγάλη μάχη του αγώνα τραυματίζεται στα γεννητικά του όργανα. Αφού αποθεραπεύεται, εμφανίζεται ξανά στο ελληνικό στρατόπεδο, το οποίο παρατάει λίγο καιρό μετά για να πάει να πάρει το αρματολίκι των αγράφων. Εν τέλει τα καταφέρνει και αναγνωρίζεται ως αρματολός των αγράφων από Έλληνες και Τούρκους. Στέλνει βέβαια μια επιστολή στους Τούρκους μην τυχόν και πατήσουν το πόδι του εκεί και ότι τους φόρους θα τους μαζεύει και θα τους παραδίδει ο ίδιος. Τυπικά είναι υποτελής των Τούρκων, αλλά πρακτικά βοηθάει τους καπετανίους της Δυτικής Στερεάς. Με τη λήξη της πρώτης πολιορκίας του Μεσολογγίου, όταν οι Τούρκοι ανώτεροι του ζητάνε να περάσουν από τα εδάφη του, αρνείται και έτσι συγκρούεται μαζί τους. Λόγω θεμάτων υγείας αφήνει το αρματολίκι και έτσι πάει στα Επτάνησα. Όταν επιστρέφει, όχι μόνο ανακαλύπτει ότι του έχουν πάρει το αρματολίκι, αλλά βρίσκεται και κατηγορούμενος από τους Έλληνες για εσχάτη προδοσία. Όταν βέβαια ξεκινάει ο εμφύλιος, η κυβέρνηση τον προσλαμβάνει ξανά. Συμμετέχει στις ακρότητες στον εμφύλιο και πολεμάει ενάντια στον Ιμπραήμ στη μάχη στο Κρεμμύδι, όπου οι Έλληνες διαλύονται. Οι Ρουμελιώτες οπλαρχηγοί γυρνάνε στη στερεά Ελλάδα και ο Καραϊσκάκης ξεκινάει να τσακίζει τους Τούρκους. Νικάει τα τουρκικά σώματα παντού και προσπαθεί να σώσει το πολιορκούμενο Μεσολόγγι. Τελικά, παρά τις συνεχείς προσπάθειές του, το Μεσολόγγι θα πέσει. Μαζεύει όσους έχει δικούς του και από τους πολιορκημένους και πάει στην πρωτεύουσα στο Ναύπλιο. Εκεί, με την υποστήριξη του Κολοκοτρώνη και την ανοχή του Ζαΐμι, ανακηρύσσεται γενικός αρχηγός Στερεάς. Η Στερεά βρίσκεται ολοκληρωτικά υποταγμένη στους Τούρκους, με τους Έλληνες να κατέχουν μόνο την Ακρόπολη στην Αθήνα. Ο Καραϊσκάκης ανεβαίνει και οχυρώνει θέση στο Χαϊδάρι και αρχίζει πόλεμο φθοράς με τον Κιουταχή. Επειδή όμως αυτή η τακτική δεν αποδίδει, ο Γιωργάκης ξεκινάει μια πλήρη ανατροπή των ισορροπιών. Αφήνει την Αθήνα με κάποιο βασικό στρατό να επιτηρεί και τσακίζει τους Τούρκους και τους Καλβανούς σε όλη τη Ρούμη, στην Αράχοβα, στην πυραμίδα με τα κομμένα κεφάλια των εχθρών του.
Έχοντας πλέον αποκόψει τον Κιουταχή από τις βάσεις ανεφοδιασμού, ο πολιορκητής γίνεται πολιορκούμενος. Η παγίδα έχει στηθεί και οι Έλληνες μπορούν να φθείρουν αποτελεσματικά τους Τούρκους. Και τότε αναλαμβάνει την αρχιστρατηγία ο Άγγλος Ριχάρδος Τσόρτς, ο οποίος ξέρει από τον πόλεμο καλύτερα από τους Έλληνες και αποφασίζει να κάνουν γενική έφοδο όπως αναπολεόντια πεδία μαχών. Ο Καραϊσκάκης τσαριστείται και διαφωνεί, αν χάρη της ενότητας κάνει πίσω. Το βράδυ πριν την έφοδο, κάτι κριτήκαροι γίνονται ντύρλα και έτσι ξεκινάνε τους πυροβολισμούς με τους Τούρκους. Και ο Καραϊσκάκης πέφτει να επιβάλλει την τάξη για να μην ξεφύγει η κατάσταση. Δέχεται όμως ένα πυροβολισμό και τραυματίζεται θανάσιμα. Πριν πεθάνει, θα ζητήσει από τους συμπολεμιστές του να παραμείνουν ενωμένοι. Ο κλέφτης είχε γίνει πραγματικός αρχιστράτηγος και είχε σώσει την Επανάσταση στη στερεά Ελλάδα. Πριν πάμε στο νούμερο 1, θα θέλαμε να αναφερθούμε σε προσωπικότητες που, αν και δεν είναι στο δικό μας τουλάχιστον top 5, αξίζει να ασχοληθούμε και να τις γνωρίσουμε. Νικηταράς. Δεξί χέρι του Κολοκοτρώνη, ηρωικός και γενναίος. Αγνός πατριώτης. Στα Δερβενάκια έσβαζε τους Τούρκους οριδών. Σε κάποια φάση έπαθε και αμόκ και φώνανε στον εαυτό του. «Κουράγιο Νικήτα! Τούρκους φάζεις, ωραία!» Επίσης άλλαξε 3 σπαθιά και το χέρι του έπαθε αγκύλωση από το πολύ σφαξίδι και χρειάστηκε γιατρός για να το βγάλουν από το σπαθί. Πήρε το προσωνύμιο δικαίως Τουρκοφάγος. Λασκαρίνα Μπουμπουλίνα. Η τύπισσα γεννήθηκε στις φυλακές της Κωνσταντινούπολης που είχαν τον πατέρα της λόγω συμμετοχής στα ορλοφικά. Έγινε ακόμα πιο πλούσια από τους 2 γάμους της, αλλά και από δικές της επιχειρήσεις. Όταν ξέσπασε η Επανάσταση, εξόπλισε δικά της πλοία με δικούς της άνδρες και έδινε μπόνους παραγωγικότητας με το κεφάλι. Το τουρκικό εννοούμε. Μέσα σε 2 χρόνια έφαγε όλη της την περιουσία για τον αγώνα. Οδυσσέας Ανδρούτσος. Από τους πιο σκληρούς τυπάδες. Εκπαιδεύτηκε και αυτός στην αυλή του Αλή, ήταν από τους βασικούς παράγοντες για την επικράτηση της Επανάστασης στη Ρούμελη. Σκληρός τυπάς ακόμα και για την εποχή του. Ικανότατος πολεμιστής. Το 1821 στο Χάνι της Γραβιάς, με 120 άνδρες μόνο, θα καθυστερήσει ολόκληρο τουρκικό στρατό του Ομέρ Βριώνη, δημιουργώντας το απόλυση 300 ανδρών και 600 τραυματιών, με αποτέλεσμα να αποσυρθούν στην Εύβοια αντί για εκστρατεία στην Πελοπόννησο. Αθανάσιος Διάκος. Από τις πιο αγνές μορφές του αγώνα. Αν και δεν πρόλαβε να προσφέρει πολλά, πρόλαβε να απελευθερώσει τη Λιβαδιά. Μαθαίνοντας ότι οι Τούρκοι κατεβαίνουν, έπιασε τη γέφυρα της Αλαμάνας. Όταν ενημερώθηκε ότι περικυκλώνεται, επίλεξε να μείνει και να πολεμήσει. Όλα αυτά μερικές εκατοντάδες μέτρα από το σημείο που οι 300 Σπαρτιάτες θυσιάστηκαν το 480 π.Χ. Ο μαρτυρικός του θάνατος και ο ιστορικός παραλληλισμός δημιούργησαν ένα τεράστιο κύμα συμπάθειας στο εξωτερικό. Ιωάννης Μακρυγιάννης. Όπως και ο Νικηταράς, πήρε μέρος σε πολλές μάχες που ο ίδιος πολέμησε γενναία σώμα με σώμα. Πιο σημαντικό είναι ο αγωνιστής που έγραψε τα απομνημονεύματά του με αποτέλεσμα να μας δώσει μια βιωματική εικόνα της Επανάστασης. Αλέξανδρος και Δημήτριος Υψηλάνδης. Όχι, δεν είναι ντουέτο, είναι η απόδειξη του ίδιου του εθνικού σκοπού. Πλούσιοι, βολεμένοι και από καλή οικογένεια, χωρίς καμία ανάγκη να μπλέξουν με πολέμους και φασαρίες. Κι όμως ανέλαβαν το βάρος στην αρχή του αγώνα χωρίς να έχουν τίποτα να κερδίσουν εκτός από τη λευτεριά της πατρίδας τους. Νούμερο 1. Θεόδωρος Κολοκοτρώνης. Η πιο αναγνωρίσιμη μορφή της Επανάστασης. Γόνος μεγάλης κλέφτικης οικογένειας. Τα παιδικά του χρόνια τα περνάνε με τον πατέρα του, όπου είναι αρματολός και κλέφτης, μέχρι το 1780 που θα τον σκοτώσουν οι Τούρκοι. Ο Θοδωράκης στα 15 του γίνεται ο ίδιος αρματολός. Κάθε φορά που οι Τούρκοι νιώθουν ασφάλεια, κηρύττουν τους αρματολούς παράνομους και όταν δεν μπορούν να κερδίσουν, ξανασυνθηκολογούν μαζί τους. Το 1804 ξεκινάει ο πιο άγριος διωγμός των κλεφτών. Ο Κολοκοτρώνης συζητά με τους Ρώσους για γενικό ξεσηκωμό και περνάει λίγο καιρό σαν κουρσάρος, αλλά τελικά δεν δέχεται να γίνει ένα απλό πιόν της ρωσικής πολιτικής. Γυρνάει στην Πελοπόννησο που έχει γίνει ήδη θρύλος. Το 1806 και με επίσημο πατριαρχικό αφορισμό προς την οικογένεια των Κολοκοτρωναίων, τους κυνηγάνε οι πάντες, Τούρκοι, Αλβανοί και Έλληνες. Ένα απίστευτο σκηνικό καταδίωξης που θυμίζει Άγρια Δύση, με καθημερινές μάχες, βραδινές πορείες και προδοσίες, αναγκάζει τον έμπειρο πολεμιστή να ξεφύγει στα Εφτάνησα. Τα χρόνια που θα μείνει εκτός Πελοποννήσου θα γίνει πετυχημένος κουρσάρος και τελικά θα ενταχθεί στον Αγγλικό στρατό. Έτσι θα φτάσει στον βαθμό του ταγματάρχη και από εκεί θα έχει το γνωστό outfit με την περικεφαλαία που θα τη φοράει σε όλες τις επίσημες εκδηλώσεις. Το 1818 μοιείται στη φιλική εταιρεία. Το 1821 περνάει στη Μάνη και ετοιμάζεται για τη μεγάλη στιγμή. Η Επανάσταση ξεσπάει και είναι ήδη 51 ετών έμπειρος διοικητής με γνώση αντάρτικων αλλά και ευρωπαϊκών τακτικών πολέμων.
Με το κύρος που έχει, καταφέρει να ενώσει οπλαρχηγούς και να δημιουργήσει ένα νέο είδος οργανωμένου στρατού. Διαβλέποντας τη στρατηγική θέση της Τριπολιτσάς, σημερινή Τρίπολη δηλαδή, ξεκίνησε κατευθείαν να την πολιορκήσει. Υπό την καθοδήγησή του, οι προσπάθειες των Τούρκων αξιωματούχων να σπάσουν την πολιορκία θα αποτύχουν. Η Τρίπολη πέφτει και ο Κολοκοτρώνης πετυχαίνει την πρώτη μεγάλη νίκη της Επανάστασης. Η φήμη του απλώνεται παντού και αυτό δημιουργεί αντιζηλίες, φθόνο και ανησυχία. Επιχειρήσεις όπως η πολιορκία του Ναυπλίου, στις οποίες αν και είναι παρόν δεν εισακούεται, και η πολιορκία της Πάτρας, που ανακαλείται λίγο πριν πέσει το φρούριο, αποτυχάνουν. Το 1822, ο Κολοκοτρώνης, χωρίς καμία στήριξη από την επαναστατική κυβέρνηση και με πολλούς να μην του δίνουν σημασία, αντιλαμβάνεται την κίνηση του στρατού του Δράμαλη. Εφαρμόζει μόνος του την τακτική της καμένης γης και αφού τον εγκλωβίζει, τον εκμηδενίζει τα δερβενάκια. Πρακτικά ο Μοριάς επιτέλους περνάει στα χέρια των Ελλήνων, εκτός από μερικές οχυρές θέσεις. Όσο ο Θόδωρας όμως μάχεται, κάποιοι ραδιοργούν. Το αποτέλεσμα είναι μια υποβόσκουσα σύγκρουση στρατιωτικών και πολιτικών, η οποία όμως έχει και άλλες πολιτικές και γεωγραφικές προεκτάσεις. Το αποτέλεσμα είναι ο καταστροφικός εμφύλιος του 1824, στον οποίο θα εμπλακούν κατά βάση οι Πελοποννήσιοι στρατιωτικοί ενάντια στα μισθωτά σώματα των Σπερολαδιτών, Θεσσαλών και Μακεδόνων που ελέγχονται από την παράταξη των πολιτικών. Στις μάχες θα σκοτωθεί ακόμα και ο γιος του Κολοκοτρώνη, και ο γέρος συντετριμμένος θα παραδοθεί στις κυβερνητικές δυνάμεις και θα φυλακιστεί. Το 1825 ο Αιγυπτιακός στρατός του Ιμπραήμ αποβιβάζεται στην Πελοπόννησο. Οι προσπάθειες των κυβερνητικών στρατευμάτων να του σταματήσουν καταλήγουν σε πανολευθρίες για τους Έλληνες. Τότε ποιον θυμούνται? Τον Κολοκοτρώνη. Τον βγάζουν από τη φυλακή για να νικήσει τον Ιμπραήμ. Στις πρώτες κανονικές μάχες, ο τακτικός στρατός του Ιμπραήμ νικάει απαντά τα σώματα του Κολοκοτρώνη. Ο γέρος λοιπόν θα ξεκινήσει ένα αντάρτικο τεράστιας κλίμακας που, αν και στην αρχή δεν ενθουσιάζει, όπως οι πρώτες μεγάλες νίκες, αρχίζει να αποδίδει. Ο Ιμπραήμ εκνευρίζεται και με επιστολή ζητάει από τον γέρο να πολεμήσουν τίμια. Ξέρετε πόσο τίμια θέλει να νικήσει αυτός? Με τακτικό στρατό και χιλιάδες αλάχου απέναντι σε άτακτους Έλληνες. Απαντάει ο Θόδωρας, φέρε 500-1000 από τους δικούς σου, να φέρω κι εγώ μια συμμορία μου. Άμα πάλι δεν θες, πάμε δυο μας ένα 1v1. Ακόμα περιμένουμε τον Ιμπραήμ να απαντήσει. Θα κρύβεται πίσω από κανένα θάμνο, στη στάση βαθύ κάθισμα. Μη λερώσει κιόλας την καινούρια του βράκα. Ο Πασάς την πιάνει τη δουλειά και αρχίζει να παίρνει Έλληνες με το μέρος του. Σταματάει τις λαιλασίες και τις σφαγές σε όσους δηλώνουν υποταγή και πάνε μαζί του. Πολλές περιοχές, Πρόκριτη και χωριά υποτάσσονται. Ο Κολοκοτρώνης θα γράψει ότι ποτέ δεν τρόμαξε τόσο πολύ για την πορεία της Επανάστασης. Έτσι θα απαντήσει με το δόγμα: φωτιά και τσεκούρι στους προσκυνημένους. Μπαίνουν οι Αιγύπτιοι σε ένα χωριό και οι κάτοικοι τους λένε #welcome. Μπαίνει και ο Θόδωρας με τους δικούς του και τους ισοπεδώνει. Πάει ο Νενέκος να κάνει το καλό παιδί με τον Ιμπραήμ, βάζει ο Θεοδωράκης και τον δολοφονούνε. Από την καταστροφή που προκαλείται, ο στρατός του Ιμπραήμ έχει προβλήματα τροφοδοσίας και μισθοδοσίας. Και συνδυαστικά με την αυμαχία του Ναβαρίνου που τον αποκόπτει από την επικοινωνία με την Αίγυπτο, η επανάσταση στο Μοριά σώζεται. Η Ελλάδα αναγνωρίζεται σαν αυτόνομο κράτος. Ακόμα και μετά την απελευθέρωση, η ζωή του θα είναι περιπετειώδης. Καθώς επί όθωνα θα φυλακιστεί και θα δικαστεί. Τελικά θα αποκατασταθεί και θα πεθάνει το 1843, πλήρης ημερών μετά από γλέντι στο παλάτι. Δεν θα μπορούσαμε να κλείσουμε καλύτερα το μήνυμα αυτό από ότι με τα ίδια τα λόγια του γέρου. Όταν αποφασίσαμε να κάνουμε επανάσταση, δεν συλλογιστήκαμε ούτε πόσοι είμεθα, ούτε πως δεν έχουμε άρματα, ούτε ότι οι Τούρκοι ευαστούν τα κάστρα και τις πόλεις, ούτε κανένας φρόνιμος μας είπε «Πού πάτε εδώ να πολεμήσετε με σιταροκάραβα, βατσέλα». Αλλά ως μια βροχή έπεσε σε όλους μας η επιθυμία της ελευθερίας μας. Και όλοι, και οι κληρικοί, και οι προεστοί, και οι καπεταναίοι, και οι πεπαιδευμένοι, και οι έμποροι, μικροί και μεγάλοι, όλοι συμφωνήσαμε σε αυτό το σκοπό και κάμαμε την Επανάσταση. Αν σας άρεσε το σημερινό επεισόδιο, πατήστε το like, εγγραφείτε στο κανάλι μας, πατήστε και το ρημάδι το καμπανάκι να μην χάνετε ούτε ένα νέο επεισόδιο, ακολουθήστε μας στο social media Facebook και Instagram και αν θέλετε να στηρίξετε ενεργά την προσπάθειά μας, μπορείτε να μας ακολουθήσετε στο Patreon ή να μας κάνετε κάποια δωρεάν στο PayPal. Οι πληροφορίες βρίσκονται στην περιγραφή του βίντεο. Έως την επόμενη φορά, να είστε καλά.